Κάτσε να γράψω ρε μαλάκα. Πες πάντα αυτά που είναι. Πολύ σκύβησό μου. Μαλάκα, Τι, τώρα μου πήρανε. Πού είδες? Έλα. για μίσουμε ρε πως ήταν. Άνοιξε το κόλλο μας και φώναξε νέο για να βγάλουμε το κόλλο. Άκου, μη μας βγάλουν αναφορά. Και το κράνος, και το κράνος. Το κράνος. Βάλε το σκουπάκι πρώτα. Το καλύτερα με ύψιλο. Ετοιμάζουμε το Ελεμπρισταριώτη τώρα. Άντε, είμαστε σπίτι. Όπο μαλάκα είμαστε και πολύ καμπάνα, Ναι, το κράνος. Όχι, μην το πάρεις τέτοια μαλάκα, βάλε το σκοπό πρώτα. Βάζ' το. Το μεταξύ άμα σας δω θα μας γαμίσουν και εμάς. Πάρε τη σκοπά γιατί Το μπερέ πίσω γιατί μαλάκα μόνος έξω και μόνος έξω και μόνος έξω. Termina. Τι θα περάσουμε το σεξικό. Και πού πάτε? Γρήγορα θέλω τσοκολάτα. Πάνε πες μέσα ρε μαλάκα, σε δικάζεις τώρα τις κινητά ηλικίες. Έβοδο! Έχουμε έβοδο, παιδιά! Ράμπο! Κρεβάτια! Και να δείτε τα φώτα! Το ρόπνο! Τι είναι αυτό, ρε! Μαλάκα πες μέσα επειδή έχω αγαμίες, μαλάκα θα σε πάρω από πίσω, Γαμώ, αυτό τώρα, από αγαμία είναι, θα παίρνω από πίσω, αγαμώ σε μπελε, το τρυπής, θα πατώ μα πες. Φωνιακάμπλα, αγαμώ το τρυπής, εγώ θα κάνει. Θα βάλω την σχολή μου κι άλλη γούστερ. Εσύ που πας εσύ δεν ήταν ένας τρομαλάκες. Έβαλε και μετά Για εδώ κοιτά. Περίμενε ρε μαλάκα, είναι εξάρτηση. Βάλε τι